ήταν στην Αθήνα. Και το ξέρω, γιατί την είχα πάρει ένα τηλέφωνο 27 το μηνός. Είχα κάνει ένα τραπέζι και μέσα με την καρδιά μου έλα στο τραπέζι. Λέει, δεν μπορώ, είμαι στην Αθήνα. Λέει, καλά, λέω, εντάξει. Και είπε, πήρε το πρωί εκείνο, λέει, ξέμενα ένα παμάξι. Γιατί είχε δύο κούρσες. Ένα Volkswagen Passat και έμεινε στο Ιτωλικό, λέει, μάλλον από μπαταρία. Λέω, πάμε να δούμε το Passat και αμένα πάμε και μετά στο συνεργείο. Πήγαμε με αυτό το αγροτικό στο Ιτωλικό, βάλαμε τα καλώδια, όντως πήρε, φύγαμε. Λέει, πάμε να αφήσουμε το αγροτικό και να πάμε με το Passat να δουλέψει, μιας και υπήρχε το πρόβλημα αυτό με την μπαταρία, ή να πάρουμε το τέτοιο. Πάμε, λέω. Πήγαμε όλα καλά, μετά λέει, φτάσαμε στο τέτοιο, βάλαμε στο συνεργείο, λέει, κάτσε να βάλω βενζίνα και φύγε εσύ. Θα έρθει, λέει, το αφεντικό να το πάρω. Εντάξει, ρε Ρινούλο. Μου είχε αναθέσει κάποιες δουλειές στην αποθήκη. Έμεινα εκεί στην αποθήκη, ήρθε. Λέω, Ρινούλα, λέω, τις έβγαλα τις δουλειές που μου είπες. Λέω, θες κάτι άλλο? Μου λέει, όχι, λέει, θα ασχοληθώ με το σπίτι τώρα, λέει. Όσοι οι δουλειές αυτές, εντάξει, λέω, ό,τι άλλο θες, πάρε με τηλέφωνο. Θυμάστε τι ώρα ήταν αυτό, τι ώρα έγινε αυτό περίπου? Κατά τις μία. Το βραδάκι με παίρνει ο αδερφός της, λέει, μήπως ξέρεις κάτι για τη Ρινούλα? Δεν ξέρω, λέω, όλα καλά, ό,τι λέω σε όλο τον κόσμο, τέτοιο. Δεν ξέρω κάτι. Λέει, γιατί δεν μπορώ να την βγάλω. Ήταν σε καλή κατάσταση, ήταν χαρούμενη, θέλω να πω. Πέρασε στην Αθήνα κάποιες μέρες την πρωτοχρονιά με φίλους, από ό,τι ξέρουμε. Ναι. Σας είπε κάτι για τις διακοπές της? Ναι, αυτά τέτοια θέματα, λέει, πολύ ωραία. Λέει, ο κόσμος και βγαίναμε εκεί, πολύ ωραία, δεν είπε κάτι τέτοιο. Σας φάνηκε δηλαδή να έχει αλλάξει κάτι στη συμπεριφορά της, ίσως? Να σας πω κάτι, δεν μου άρεσε, έτσι, δεν την είδα πολύ δυνατή. Αλλά εντάξει, κάθε ένας έχει τα προβλήματα. Δεν είπα και κάτι, κάτι μπορεί να έγινε στο σπίτι, να έχει μια ζαλάδα, πώς είναι... Τα καλύτερα λόγια, δεν έχουν να πω κάτι κακό. Επίσης και για τον αδερφό της και για όλους τους συγγενείς αυτούς. Είχαμε πλήρη συνεργασία, τίποτα, δεν έχω να πω κάτι κακό. Γιατί δεν είχα παράπονο ούτε από αυτήν, ούτε με τα παιδιά της, μόλος. Ήταν δυνατή. Είχε κάποια περιουσία καλή. Δραστήρια πολύ. Πολύ, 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 σ' όλα. Σ' όλα μέσα. Ήταν άντρας, με λίγα λόγια. Κρατούσε, λέει, τα οικονομικά της... Τα πάντα αυτή.